Σήμερα να παίξουμε Minecraft, μπορεί να παίξω η Bed Wars, η Sky Wars, η Survival Mode. Να δούμε. Ή μπορεί να παίξω η Zombie Αποκάλυψη. Και πείτε μου κάτω στα comment τι θέλετε να παίξω. GTA 5 ή FIFA 16. Πείτε μου κάτω στα comment. Αν ακούτε κάτι ενώ είναι μυστηρά δίπλα μου, γιατί πλήρωσα. Κάτι και ακούτε κάτι περίεργους θορύβους, ενώ είναι μυστηράς πάλι. Zombie Αποκάλυψη, Sky Wars, Survival Mode από ποδά. Δώσαμε. Και παίζουμε Bed Wars. Θα παίξουμε Bed Wars. Έχετε πως να χρησιμοποιήσουμε λογικά. Ευκάλουμε το σέρβι. Και ήθελετε να παίξω ξανά Minecraft αντί FIFA ή μόνο το τούτο για το Ιντερνετ. Η FIFA να παίξω ή μόνο το τούτο, πως το λαλούσει. Ή ένα... πως το λαλούσει ξιάσα. Ή Clash Royale ή Clash of Clans να παίξουμε. Πολύ, είμαι κι αν δεν κάνω πολύ. Έρχονται, γράφουν μου dislike, γράφουν μου unsubscribe. Ειδικά ο MC Gaming για να με περιπέξει γιατί ξέρω τον MC Gaming και που κοντά και που φάτσα σε φάτ και τη φάτσα του γιατί φίλος του ξέφου του Ανδρέα του Σάβα, δηλαδή του Crocoman TV, του The Crazy Monkey και γράφει μου συνέχεια dislike, unsubscribe. Επέστρεψα γιατί ήθελε να μου πει κάτι ο αδερφός μου και εντάξει. Να παίξουμε από τον τούτο. Τραμπόρουμε από Bed Wars. Άρα, θέλουμε να παίξουμε. Δεν με αφήνει να παίξω. Αν έχει κανένα join, όλα αράνε. Θα είμαστε φανταστικά. Δεν θέλω να παίξω. Δεν είναι κακό το να θέλω να παίξω. Δεν μπορώ να κάνω.
Γεια σας, κοιτά, πάλι ήθελε να μου πει κάτι ο Ανδριανός. Τώρα έχει κανένα ζωή. Ούλο ράνι. Τώρα πάμε μπορώ. Hey. No. Okay. Και από τούτος. Πάντα με. Άντε! Δεν μπορούμε να παίξουμε. Να παίξουμε ποτέ, να ξανακατήσουμε όπως τους βλάκες δαμέ. Ένα λεπτό πάμε να παίξουμε κάτι άλλο. Να παίξουμε ο zombie αποκάλυψη. Να παίξουμε... όχι, τίποτε. What the fuck? Άντε! Αφήστε με! Να κάνουμε! Oh yeah. Say what the fuck, hey, what the fuck, κάμιτσο με ρωτήτσι με τις τραβούες σου. Να δοκιμάσουμε να παίξουμε τώρα. Σίγουρα όχι. Άτε! Σκάιο. Θα παίξουμε ένα που δεν έπαιξα ποτέ μου. Ήταν τούτα δάμε. Άντε. What? Παιδιά μου. Πάμε τε. Θα παίξουμε. Παίξουμε. Όλα μαγκόνια. Ταξικά. Να κάνουμε pause, ας πούμε να κάνουμε. Και ήρθαμε, παιδιά. Και πάμε να παίξουμε τώρα. Άλλο λεπτό. Δεν μπορώ. Green. Wow. Τι φαίνεται. Ξεκινήσα. Εγώ ψοφ. What the fuck they what the fuck μας κοφτεί, θέλουμε να παίξουμε. Άτε. Σίγουρα πιάνω το. Τα. Από το δω. Δεν ξαναδέξα. No. Ακόμα να ξεκινήσουμε και θέλουμε λίγοι να βρούμε. Βρούμε ακόμα. Όχι.
Stamattuccia mu. El laptop. Ah, me estic aquí hoy. File. Thank you. Oh, vale. Ya. Piso. Uy. Begini ke. Langkaremu. Langkare. Hadi. Empezamos. Polilag. Adiós amigos. Bye. Yo vi un cardo está comentando. Da. Subscribe and like and bye.